Πάντα είχα τάση φυγής από την πόλη. Πάντα ήθελα να φύγω και να μείνω κάπου έξω, να πάρω λίγο τα βουνά. Για 20 χρόνια είχαμε μαγαζί στο κέντρο της πόλης, στη σπηλιά των κόμιξ, κομιξάδικο. Άρχισα λίγο να κλωτσάω μη θέλω τόσο πολύ να είμαι στο μαγαζί. Έτσι, μπήκαν και οι ιδέες να καλλιεργήσω και να κάνω κάποια πράγματα. Τελικά αποδείχτηκε ότι ευτυχώς κάναμε και αυτό και είχαμε και μια διέξοδο μετά την κρίση. Βρεθήκαμε με την πλάτη στον τοίχο. Ας ξεκινήσουμε το τι είναι το slow food. Είναι ένα κίνημα το οποίο ξεκίνησε το 1989 στην Ιταλία, όπου οι άνθρωποι προσπάθησαν ουσιαστικά να ξεφύγουν από το fast food, να καταφέρουν να κρατήσουν τις ποικιλίες των σπόρων, να μπορέσουν να κρατήσουν όλη την παράδοση, το πώς δημιουργούσαν οι άνθρωποι την τροφή τους πριν αρχίσει η υπερβολική επεξεργασία αυτής. Ποιοι ήταν οι τρόποι με τα fermentation, με τις ζυμώσεις που κάνανε. Ένα από τα κομμάτια του slow food, όπως έχει το slow food wine, έχει slow food beans, έχει διατήρηση για το ψωμί, το πώς πραγματικά φτιάχναμε ψωμί, είναι και το slow food farms. Το The Chili Factor Organic Farm είναι μια πολύ μικρή φάρμα. Ανήκει στην κατηγορία της πολύ μικρής φάρμας. Είναι 7 στρέμματα και αυτό ουσιαστικά που έχουμε καταφέρει να κάνουμε είναι να επικεντρωθούμε στην παραγωγή των microgreens, στην παραγωγή των βρώσιμων λουλουδιών και επίσης σε παραγωγή διάφορων μικρολαχανικών, τα οποία δεν είναι και τόσο πολύ διαδεδομένα. Σαν μικρή φάρμα έχουμε επιβιώσει προς έκπληξη των Υπουργείων και των μεγάλων, που θεωρούν ότι κάτω από 10 στρέμματα δεν μπορεί να επιβιώσει μια οικογένεια, να επιβιώσει ένας αγρότης. Όχι μόνο επιβιώνει, αλλά μπορεί να ζήσει και καλά. Με αυτό το λουλούδι παλιότερα κάνανε μαρμελάδες και γλυκό του κουταλιού. Είναι από τα λουλούδια που είναι πάρα πολύ γλυκά, όπως είναι και το λουλούδι από τη λεμονιά. Είναι η βιολέτα. Λένε ότι κανονικά δεν πρέπει να τρώμε τίποτα που δεν μπορούσε να φάει η γιαγιά μας πριν από λίγα χρόνια, που δεν έβρισκε μάλλον για να φάει η γιαγιά μας. Οι μικρές φάρμες είναι αυτές που τρέφουν το πλανήτη και αυτή είναι η πραγματικότητα. Η βιομηχανοποίηση ουσιαστικά της γεωργικής παραγωγής έχει φέρει προϊόντα τα οποία δεν υπήρχαν, δηλαδή έχει φέρει το corn syrup, το σιρόπι ας πούμε από το καλαμπόκι. Αυτοί όμως που ταΐζουν τελικά το πλανήτη είναι οι μικρές οι φάρμες. Αυτά είναι όλη η μεταποίησή μας. Ό,τι περισσεύει στη φάρμα δεν πετάμε τίποτα. Όλα μεταποιούνται. Θα γίνει πέστο, θα γίνει τουρσί. Αυτό ας πούμε έχει γίνει πρόπερση πρώτη χρονιά. Είναι Αγκινάρα Ιερουσαλήμ το πιναμπούρ τουρσί και πήρε βραβείο καλύτερου βιολογικού προϊόντος για το 2023. Γενικά οι μικρές φάρμες δεν έχουν σωστή αντιμετώπιση ούτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε φυσικά από την δικιά μας κυβέρνηση. Στόχος δεν νομίζω ότι είναι να διατηρηθούν οι μικρές φάρμες. Άλλωστε τα στατιστικά της Eurostat δείχνουν ότι οι μικρές φάρμες έχουν μειωθεί κατά πάρα πολύ από το 2020, γύρω στο 43%. Και αυτό είναι γιατί οι άνθρωποι δεν αντέχουν, φτάνουν πλέον στον κορεσμό. Έχει αλλάξει όσο πολύ η εποχή μας που αυτά τα δύσκολα επαγγέλματα, γιατί το να είσαι αγρότης είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο επάγγελμα, αν δεν καταφέρουμε να ενισχύσουμε τους αγρότες, πραγματικά να τους ενισχύσουμε και να τους βοηθήσουμε, σε λίγο δεν θα μείνει κανένας. Απλά θα υπάρχουν οι μεγάλες βιομηχανικές καλλιέργειες και εκεί θα μείνουν τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή με την κοινή αγροτική πολιτική, με την ΚΑΠ, προσπαθούν ουσιαστικά να εξαφανίσουν τους μικρούς. Όταν αποζημιώνεσαι στρεμματικά, εμείς έχουμε εδώ 7 στρέμματα. Τι αποζημίωση θα μου δώσουν, 10 ευρώ το στρέμμα, θα πάρω 70 ευρώ. Ο μελετητής θα πάρει περισσότερα για να μπω στο πρόγραμμα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Πρέπει να δεις ποιο είναι το τελικό προϊόν. Πώς φτάνει το τελικό προϊόν στον καταναλωτή που θα το καταναλώσει. Θέλω να βγάλω το βοηθό μου. Το βοηθό μου στο κούρεμα, στα microgreens, το βγάλω μια φωτογραφία για να σας τον δείξω στα social.
Έφυγε. Μπαίνοντας στα αγροτικά διαπίστωσα ότι υπάρχει μεγάλη εκμετάλλευση στον αγροτικό τομέα. Δηλαδή υπάρχει κόσμος ακόμα που είναι σε καθεστώς δουλείας στον αγροτικό τομέα. Θα έπρεπε ο πρωτογενής τομέας να πληρώνεται πιο καλά από όλους. Γιατί αν τρως κάτι, αν δίνεσαι, αν πίνεις κάτι, κάποιος αγρότης το κάνει. Θεωρώ δηλαδή τραγικό λάθος ο αγροτικός τομέας να είναι ο μίζερος τομέας, δηλαδή να διώχνουμε τα παιδιά μας από την αγροτιά, φύγετε, να μην καθίσετε εδώ, μην φάτε τα χρόνια σας στα χωράφια, πάτε κάπου, κάτε κάτι άλλο, παρέχετε υπηρεσίες. Άμα παρέχεις υπηρεσίες, σε ποιον, άμα δεν υπάρχει αγροτικός τομέας. Αυτή είναι η πιο καυτερή πιπεριά του πλανήτη, είναι η Καρολίνα Ρίπερ. Και έχει την υδάτο σκόρπιον μορούγκα, έχει την ghost pepper, έχει πολλές χαμπανέρο, έχει thunderstorm, έχει πάρα πολλές ποικιλίες. Λένε ότι όσο πιο ζαρωμένη είναι η πιπεριά, τόσο πιο πολύ καίει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση κινείται, έκανε μια κίνηση, προσπάθησε, είπε ότι θα κάνουμε το 25% των εδαφών να είναι, της παραγωγής να είναι βιολογική, αλλά πάει στρεματικά. Το στρεματικά είναι ψεύτικο, είναι νούμερο, είναι κάτι στον αέρα. Δηλαδή από τη στιγμή που δεν συνδέεται με την παραγωγή, με το τι φτάνει τελικά, το βιολογικό, τι φτάνει στην κατανάλωση, τι φτάνει στην κοινωνία, εκεί αρχίζουν τα ψέματα. Και εκτός αυτού το πήρε και πίσω γιατί πιέζουν οι συμβατικοί αγρότες για άνισες, και έχουν και δίκιο, άνισες αντιμετωπίσεις απέναντι στα εισαγόμενα από τρίτες χώρες. Όλο το σύστημα, το καπιταλιστικό στο οποίο ζούμε, έχει αυτό το αλυσβερίσιμο, την εισαγωγή, την εξαγωγή. Φτάνουμε να έχουμε, ας πούμε, σκόρδα από την Κίνα, αυγά από την Κίνα, να φέρνουμε πατάτες από την Αίγυπτο και η δική μας παραγωγή είτε να πληρώνονται πάρα πολύ φτηνά, να μην πληρώνεται ο κόπος τους γιατί πηγαίνουν σε μεσάζοντες, είτε να τα παρατάνε γιατί δεν μπορούν να τα απεξέλθουν και να ανταγωνιστούν όλες αυτές τις τιμές οι οποίες είναι πάρα πολύ χαμηλές. Και μην ξεχνάμε ότι σε όλες αυτές τις τρίτες χώρες υπάρχουν τα απαγορευμένα, ας το πούμε, φάρμακα, χημικά, τα οποία εντομοκτώνα κλπ. Που χρησιμοποιούνται, τα οποία είναι απαγορευμένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παρ' όλα αυτά, επιτρέπουμε την εισαγωγή τους. Είναι λίγο στρεβλό όλο αυτό το πράγμα. Και φυσικά έτσι δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να αυξήσουμε την βιολογική γεωργία κατά 25% όπως θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η αναγεννητική γεωργία είναι αυτή που θα σώσει τον πλανήτη και από την υπερθέρμανση και από όλα. Η αναγεννητική γεωργία είναι ότι δεν αφήνουμε το έδαφος να ερημοποιηθεί. Θεωρούμε ότι το έδαφος είναι ζωντανό και πρέπει να θρέφεται σωστά για να μπορέσει και αυτό να θρέψει και τον πλανήτη, αλλά ταυτόχρονα να συγκρατεί όσο γίνεται περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα παρά να παράγει. Πώς παράγει η γη διοξείδιο του άνθρακα? Όταν φρεζάρουμε, όταν οργώνουμε, όταν την χρησιμοποιούμε μηχανικά μέσα τα οποία κάνουν γρήγορη την επεξεργασία του εδάφους, τότε το έδαφος καίγεται η οργανική ουσία και κλείεται στην ατμόσφαιρα διοξείδιο του άνθρακα. Σούπερ! Τέλεια. Μια χαρά. Σούπερ! Καρακά. Καρακά, το αγαπημένο. Ναι. Μιλάμε το λιμάνι. Τέλειο. Σούπερ. Άντε καλή δουλίτσα. Ευχαριστώ. Άμα δούμε από το διάστημα την έκρηση του διοξειδίου του άνθρακα, γίνεται τις εποχές που φρεζάρουμε και οργώνουμε τα χωράφια μας. Αν λοιπόν σταματήσει με κάποιο τρόπο αυτό το πράγμα και τα χωράφια, η γη πρασινίσει, το πράσινο κρατάει το διοξείδιο του άνθρακα. Το μαύρο και το καφέ, το χώμα, το γυμνό το χώμα
δεν κρατάει. Άρα όσο μπορούμε να δεσμεύουμε το διοξείδιο του άνθρακα με τέτοιες πρακτικές, καλό κάνουμε, κακό δεν κάνουμε. Και αυτό γίνεται δυστυχώς ή ευτυχώς γίνεται από μικρές φάρμες πολύ πιο εύκολα από ό,τι από μεγάλες. Ελάχιστες είναι οι χώρες οι οποίες έχουν αυτάρκεια, όπως είναι το Μπουτάν, ας πούμε. Αυτός πρέπει να είναι ο στόχος μας. Κάθε χώρα να μπορεί να ταΐσει τον πληθυσμό της. Αν εξαλειφθούν οι μικρές φάρμες, αυτό είναι δυστυχώς μονόδρομος και σαφέστατα και θα υπάρχει επισιτιστική κρίση.